Σαν το λόγο Μαρίνα ένδοξε, τον αντιγείο τη σχέση πάσαν κατέλειπες και νύχλησαν λαμπρός ως καλή Παρθένος, τον γάρα ώρα των εχθρών κατεπάτης αστερός αυθέντας η ακριφόρε και νυκνικάζει στο κόσμο των ιαμάτων τα χαρίσματα. Συ και το πνευματί σου τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφηση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τους οφειλέτες ημών, και εμείς εν έξι ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Σώμα και ουρανίων και ζωοποιών φρικτών του Χριστού μυστηρίων και συ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την εγκαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σαν το λόγο Μαρίνα ένδοξε, τον αντιγείο τη σχέση πάσαν κατέλειπες και νύχλησαν λαμπρός ως καλή Παρθένος, τον γάρα ώρα των εχθρών κατεπάτης αστερός αυθέντας η ακριφόρε και νυκνικάζει στο κόσμο των ιαμάτων τα χαρίσματα. Κυρίου δεηθώμε, Κύριε ελέησον. ευλογία Κυρίου και έλεος έλθε θυμάστηθη αυτού τη ακάρτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων, των οσίων και αγίων γυναικών, Θέκλας, Βαρβάρας, Αναστασίας, Εκατερίνης, Κυριακής, Φωτεινής, Μαρίνης, Παρασκευής και Ειρήνης, του Οσίου Πατρός ημών, Σάββατου, Υγιασμένου και Παταπίου, διευκών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει μας, καλή σας ημέρα, η Αγία Μαρίνα βοήθεια σε όλο τον κόσμο και σε εσάς, στην οικογένειά σας και ό,τι καλό επιθυμείτε. Να είστε καλά.